Ξέρω ότι σας αρέσουν εύκολες αποτελεσματικές συνταγές και σήμερα είναι συνταγή για τα χεράκια. Για τα κορίτσια που καθόλου δεν βάφουν τα νύχια, για τα κορίτσια που τα νύχια τους σπάνε εύκολα και για τα κορίτσια όπως εγώ μια φορά το χρόνο αφήνω 1,5 με 2 μήνες να ξεκουραστούν τα νύχια μου από τα χτιστά που κάνω που μου αρέσουν τρελά. Και ήθελα, επιθυμio όσο δούλευα σαν νοσηλεύτρια, ήθελα αυτό το βαμμένο το νύχι, το όμορφο, το μακρύ, το ήθελα και πάντα περπατούσα έτσι. Τώρα, μετά από την ταλαιπωρία, ξέρετε, όποιος έχει περάσει, ξέρετε, αυτά είναι λεπτά, αυτά θέλουν διόρθωση, αυτά θέλουν να συνέρθουν τα νύχια. 3 βήματα είναι, κορίτσια, 3 βήματα. Εγώ έχω θαλασσινό νερό. Όσοι είστε διακοπές, τέλεια. Εμένα μου έφερε η φίλη μου μπουκαλάκια έτσι για να παίζω. Και κυριολεκτικά θέλει 5 λεπτά την ώρα που πίνεις καφέ, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ό,τι θες. Βάζουμε λίγο θαλασσινό νερό, ίσα ίσα να μπουν τα νύχια και αυτό το κομματάκι. Από εδώ αρχίζει και μεγαλώνει το νύχι, από εδώ. Από εδώ είναι η αρχή του νύχιου, δηλαδή. Εντάξει, τώρα αν δεν θα έβγαζα βίντεο, θα έβαζα και τα 2 χεράκια μου. Μπύρι, έτσι ένα 5 λεπτό κάθομαι και το νύχι μου τραβάει από το νερό το θαλασσινό τα ιχνοστοιχεία που χρειάζεται. Εάν δεν έχετε θαλασσινό νερό, θα πάρετε μία κούπα, 250 γραμμάρια απλά ζεστό νερό, θα βάλετε ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο θαλασσινό αλάτι ή άνθος αλατιό, αλλά χοντρό αλάτι, θα ανακατέψετε μέχρι να λιώσει, θα βάλετε μέσα 2 σταγόνες κυριολεκτικά βάμα γιοδίου, μην το φοβάστε, όλα αυτά υπάρχουν εδώ. Και θα έχετε αυτό το ποτήρι, θα σας φτάσει για μερικές θεραπείες. Μπορείτε να κάνετε αυτή τη θεραπεία κάθε μέρα, μέρα παραμέρα, τουλάχιστον για 1 μήνα, όσο έχετε χρόνο, όσο έχετε διάθεση. Άντε, θα σας το πούμε ότι πέρασαν 5 λεπτά. Σκουπίζω εγώ τα νύχια μου. Βήμα δεύτερο, θέλουμε βιταμίνη C. Εγώ έχω ένα κομματάκι από το λιμόνι. Στάζει κιόλας, είναι full ζωμερό. Θα είμαι τώρα ολόκληρη με το λιμόνι. Μπορείτε να πάρετε πορτοκάλι, μπορείτε να πάρετε μαϊντανό που έχει full βιταμίνες και να το πατήσετε. Και απλά περνάμε έτσι. Μόνο που το μυρίζω ξυνίζομαι. Θα δείξω στο ένα το χέρι. Τι θέλουμε? Θέλουμε βιταμίνη C να πάει παντού γύρω από το νύχι και το νύχι. Το είναι δεύτερο βήμα. Όποιος έχει το σέρουμ της όλγας με βιταμίνη C, μπορείτε να βάλετε εκείνο, γιατί έχει 10% βιταμίνη C εκείνο, που είναι κάπου, είναι στη τσάντα μου, το σέρουμ το δικό μου. Αν δεν θέλετε λιμόνι, μπορείτε να πάρετε από μια σταγόνα, θα βάλετε και θα καθίσετε έτσι κυριολεκτικά 1 λεπτό. Όσο καθόμαστε, κάνουμε μια γυμναστικούλα για τα δάχτυλα. Κάνουμε 8 κυκλικές κινήσεις, όπως πάει το ρολόι. Να αλλάξουμε λίγο την κυκλοφορία αίματος και το λιμφικό λίγο να ξυπνήσουμε. Εντάξει. Παράλληλα, εδώ κάνω εντριβή, παράλληλα κάνω γυμναστικούλα. Πόσο? 1 λεπτό θα περάσει. Ένα χεράκι, μετά εσείς θα κάνετε και το άλλο χεράκι. Βάλαμε τη βιταμίνη C. Πορτοκάλι, μανταρίνι, λιμόνι, κάποιο εξωτικό φρούτο. Φυσική πηγή βιταμίνη C. Πιπέρι. Όχι το καυτερό, το γλυκό το πιπέρι έχει full βιταμίνη C. Το χειμώνα πάει εδώ, το ζουμί του. Ωραία. Βάλαμε τη βιταμίνη C. Σκουπίζουμε. Και τώρα,
Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, μόνο είναι λεπτά τα νύχια, οπότε εγώ θα βάλω λαδάκι. Εάν έχουμε μύκητες, θα βάλουμε λαδάκι εμπλουτισμένα με ειδικά αιθέρια έλαια, ποιος ξέρει ξέρει, όποιος δεν ξέρει δεν ξέρει. Τρίτο βήμα, θέλουμε λαδάκι ή μία κυραλιφή φρεσκότατη. Εγώ εδώ πέρα έχω, σας φαίνεται το χρυσαφένιο χρώμα, είναι λαδάκι καλέντολας που το έχω κάνει εγώ, οπότε θα βάλω όλο αυτό, μία φορά πάτησα μέσα, θα φτάσει για όλα τα νύχια. Μπορείτε να βάλετε το λαδάκι από το καντιλάκι, να είναι ζεστούλικο. Εκείνη την ώρα που καίει το καντιλάκι μπορείτε να βουτήξετε λίγο το δάχτυλο και θα πάρετε λίγο ίσα μία σταγόνα με 2 σταγόνες ελαιόλαδο, θα πάει παντού. Εγώ έχω λάδι καλέντολας. Μπορείτε να κάνετε εμπλουτισμένα λάδια, σπαθόλαδο δεν θα έλεγα, χαμομήλι, καλέντολα, δεντρολίβανο, λεβάντα, ό,τι θέλετε. Κάνετε εμπλουτισμένο λαδάκι να έχετε. Αυτό είναι. Αυτό τελειώσαμε. Μέχρι που κάναμε μπουρου-μπουρου, απλά εγώ κανονικά κάνω και τα 2 χέρια. Τώρα κάνω μόνο ένα για να δείχνω, για να μην σας τρώω το χρόνο. Μου έμεινε το νεράκι, θα κάνω τώρα και το δεύτερο χέρι. Δύσκολο είναι? Όχι, είναι πανεύκολο. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο. Είναι σπιτική θεραπεία για τα λιπορημένα νύχια. Μπορείτε να το κάνετε σαν παιχνίδι με τα παιδάκια σας. Γιατί μικρά κοριτσάκια όταν αρχίζουν και νομίζουν ότι μεγάλωσαν θέλουν να κάνουν κάτι. Κάντε ένα τέτοιο παιχνιδάκι περιποίησης. Και το λαδάκι βέβαια μπορεί να πάει και εδώ σε όλο το χέρι. Μπορείτε να το συνδυάζετε με ένα peeling για τα χεράκια. Αλλά εφόσον θα πιάσουμε όλο το χεράκι, θα κάνουμε και λίγο μασαζάκι. Λίγο. 1 λεπτό πόσο. Να ανεβάσουμε τη διάθεση. Αυτά κορίτσια. Φιλάκια σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Τώρα, αν θέλετε να δείτε τι διαφορά έχουν τώρα τα νύχια μου. Αυτό είναι με θεραπεία. Από το λαδάκι γυαλίζει. Αυτό είναι χωρίς θεραπεία. Εντάξει, μπήκε και το λαδάκι. Αλλά πιστεύω πως φαίνεται η διαφορά. Σαν να έχεις βάλει φίλτρα είναι. Ένα χεράκι και το άλλο. Ρε παιδιά, φαίνεται η διαφορά. Ό,τι και να πεις. Αυτά. Φιλάκια σε όλους.